Ευχαριστώ που αφιερώνετε χρόνο για να παρακολουθήσετε αυτό το σύντομο βίντεο. Στα επόμενα λίγα λεπτά πρόκειται να μοιραστώ μαζί σας έναν απέραντο ταξιδιωτικό κόσμο που πιθανόν δεν γνωρίζατε ότι υπάρχει. Θα σας παρουσιάσω πώς να αποκτήσετε την εμπειρία περισσότερων ταξιδιών με τιμές που δεν διατίθεται στο ευρύ κοινό. Πώς να αποκτήσετε την εμπειρία περισσότερης διασκέδασης στη ζωή σας από ό,τι έχετε αυτή τη στιγμή. Πώς να αποκτήσετε την εμπειρία περισσότερων αξέχαστων στιγμών με τους αγαπημένους σας. Και επίσης θα σας παρουσιάσω έναν τρόπο που θα σας βοηθήσει να χρηματοδοτήσετε αυτές τις ταξιδιωτικές εμπειρίες. Τι είναι αυτό που εμποδίζει τους ανθρώπους να τα απολαμβάνουν όλα αυτά τώρα? Λοιπόν, πριν αρκετά χρόνια, δύο φίλοι αναρωτήθηκαν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και η απάντηση είναι να έχεις χρήματα και να ξέρεις πώς να το κάνεις. Αντίθετα με την οικονομική δυνατότητα να δημιουργήσουμε τις εμπειρίες των ονείρων μας και γνωρίζαμε πώς να το κάνουμε, θα το είχαμε κάνει. Έτσι, συνεργάστηκαν και αποφάσισαν να σχεδιάσουν έναν τρόπο για τους ανθρώπους ώστε να έχουν αυτές τις καταπληκτικές ταξιδιωτικές εμπειρίες. Αλλά η ιδέα τους ήταν κάτι πολύ περισσότερο από ένα απλό ταξιδιωτικό κλαμπ. Δημιούργησαν έναν τρόπο για τον καθένα, για κάθε οικονομικό προϋπολογισμό, έτσι ώστε οποιοσδήποτε να αποκτά περισσότερες εμπειρίες. Δημιούργησαν τα Dream Trips. Τώρα, αυτά δεν είναι μόνο δωμάτια ξενοδοχείου σε χαμηλή τιμή. Αυτά είναι ταξίδια ονείρων. Τα Dream Trips αποτελούν μια ανώτερη εμπειρία διακοπών που προσφέρονται αποκλειστικά και μόνο στα μέλη μας, σε τιμές μόνο για μέλη. Κάθε Dream Trip είναι προσεκτικά επιμελημένες διακοπές, όπου όλος ο προγραμματισμός γίνεται για εσάς και οι περισσότεροι είναι πλήρως ικανοποιημένοι από τις εξατομικευμένες και προσωπικές υπηρεσίες που προσφέρονται από τον Dream Trip Host. Ο Dream Trips Host κάνει για εσάς pre-check το δωμάτιό σας, οργανώνει πάρτι όπου μπορείτε να κάνετε παρέα με άλλους ταξιδιώτες, οργανώνει αποκλειστικές εκδρομές και περιηγήσεις, οργανώνει τις ειδικές περιστάσεις και σας προσφέρει ένα επίπεδο υπηρεσιών που είναι αξεπέραστο. Σε πολλές περιπτώσεις μπορείτε να πάτε σε ένα μόνο Dream Trip και να εξοικονομήσετε περισσότερα από το κόστος της συνδρομής σας. Έτσι έχει νόημα. Έχετε δυνατότητα πρόσβασης και επιλογής ανάμεσα σε εκατοντάδες Dream Trips σε όλο τον κόσμο. Τα μέλη απολαμβάνουν την εμπειρία πραγμάτων όπως κρουαζιέρες με $69 κάθε μήνα, τετράστερα και πεντάστερα all inclusive, πολυτελή θέρετρα, απίστευτα πακέτα εκδρομών. Μπορείτε να κάνετε ταξίδια σε όλη την Ευρώπη και τη Μεσόγειο. Να δείτε καταπληκτικές χώρες στην Ασία και στο Νότιο Ειρηνικό. Να κάνετε ταξίδια σε όλη τη Βόρειο και Νότιο Αμερική. Να πάρετε την οικογένειά σας σε κρουαζιέρα, σε ένα ταξίδι για σκι ή ακόμη και σε ένα αφρικανικό σαφάρι. Αν θέλετε να έχετε μια πιο ολοκληρωμένη εμπειρία και να κάνετε τη διαφορά στη ζωή των άλλων, έχουμε ταξίδια εθελοντισμού όπου μπορείτε να προσφέρετε και να συνεισφέρετε σε αυτούς που έχουν ανάγκη. Έχουμε πακέτα διακοπών για σχολεία, μαθητές, αλλά και εσάς που αγαπάτε την περιπέτεια μπορούμε να σας ικανοποιήσουμε. Αν πάλι σας αρέσουν τα σπορ, μπορούμε να σας πάμε σε υπέροχα ταξίδια για κυνήγι και για ψάρεμα, καθώς επίσης και σε σημαντικές αθλητικές εκδηλώσεις όπως το Ευρωπαϊκό Grand Prix και το Βρετανικό Open. Έχουμε ταξίδια για κάθε προϋπολογισμό και για κάθε πρόγραμμα. Τώρα, αυτό που είναι τόσο μοναδικό στην ιδέα των Dream Trip είναι ότι αυτές οι μοναδικές στο είδος τους εμπειρίες θα έπρεπε να προσφέρονται στην αγορά σε υψηλή τιμή. Αλλά με το να προσφέρουμε τιμές μόνο για μέλη, είμαστε σε θέση να παρέχουμε αποκλειστικές τιμές για κάθε εμπειρία Dream Trips. Τιμές που δεν μπορούν να προσφερθούν στο ευρύ κοινό. Και τα μέλη μας έχουν απόλυτη εμπιστοσύνη στις αποκλειστικές μας τιμές λόγω της Dream Price Promise. Με την Dream Price Promise, αν κάνετε κράτηση σε ένα Dream Trip και στη συνέχεια συμβεί να βρείτε το ίδιο πακέτο διακοπών πιο φτηνά μέσα σε 7 ημέρες από την κράτηση, θα σας πληρώσουμε τα έξοδα. Ναι, σωστά. Σας πληρώνουμε το Dream Trip σας. Προφανώς αυτός υπήρξε ένας σημαντικός λόγος που συνέβαλε στην επιτυχία της εταιρείας μας. Αλλά αυτό που θα ανακαλύψετε και που είναι πολύ πιο πολύτιμο από την οικονομία είναι η απίστευτη εμπειρία που θα έχετε στα ταξίδια μας. Γνωρίζουμε ότι όταν πηγαίνετε σε ένα Dream Trip θα περάσετε τις πιο ωραίες διακοπές της ζωής σας, αν όχι τις καλύτερες. Αυτό μπορεί να ακουστεί και να φανεί σαν ένας πολύ τολμηρός ισχυρισμός, αλλά ρίξτε μια ματιά σε μερικά από τα τελευταία μας Dream Trip για να το διαπιστώσετε και μόνοι σας. Here we are in Cancun, we're having a blast. Everything's taken care of with this, and we just have to show up. It's never a dull moment. You just cannot beat the value. Service like no other. Nothing compares to what this trip is. And when we go on vacation before, it always looked like people were having bigger fun. Now we're having the bigger fun. And it is marvelous.
I have a big jacuzzi tub, a big old bed, massages on the beach. A trip like this was very economical for a family of 4. The best beaches, beautiful, everyone's just enjoying themselves. An experience of a lifetime. We'll never forget this vacation. I'll tell you, if you're not traveling with World Ventures, you're absolutely just doing it the wrong way. Όπως μπορείτε να δείτε, αυτά τα ταξίδια είναι καταπληκτικά. Έχοντας πάει σε πολλά από αυτά τα ταξίδια, μπορώ να σας πω προσωπικά ότι αν όλα τα μέλη είχαν πρόσβαση σε αυτά τα Dream Trips, η εμπειρία και μόνο θα άξιζε πολύ περισσότερο από το κόστος της συνδρομής. Όμως δεν σταματήσαμε εκεί. Ως πρόσθετο πλεονέκτημα μέλους, θα έχετε επίσης τη δική σας 24ωρη υπηρεσία θηρορείου. Είναι ένας αριθμός κλήσης χωρίς χρέωση που είναι όπως το Google στο τηλέφωνο. Μπορούν να σας δώσουν οδηγίες για μια διαδρομή με αυτοκίνητο, να κάνουν κρατήσεις για δείπνο, να κάνουν έρευνα για εσάς online, μπορούν να σας κάνουν κλήση αφύπνισης ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να θελήσετε από μια εικονική βοηθό. Επιπλέον, έχουμε δημιουργήσει καθημερινές, τοπικές, παγκόσμιες επιλογές διασκέδασης που ταιριάζουν στην καθημερινή σας ζωή. Όταν θέλετε μια αξέχαστη βραδιά κοντά στο σπίτι ή όταν θέλετε να πάρετε την οικογένειά σας σε ένα μονοήμερο συναρπαστικό ταξίδι, μπορείτε να υποφεληθείτε από τις πολλές προσφορές που έχουμε για τα μέλη μας σε ωραία εστιατόρια, σε κέντρα διασκέδασης και σε φιλικά ξενοδοχεία. Επιπλέον, έχουμε δημιουργήσει τρόπους για να χρηματοδοτήσετε αυτές τις εμπειρίες. Να πώς? Όταν κάνετε κράτηση για κάποια πτήση ή για κάποιο ξενοδοχείο με το πρακτορείο που είναι συνεργάτης μας, τη Rovia, σας διαβεβαιώνουν ότι έχετε πάρει τη χαμηλότερη πιθανή τιμή. Εάν χρειάζεστε μια πτήση για κάπου, ένα δωμάτιο ξενοδοχείου ή ένα ενοικιαζόμενο αυτοκίνητο, θα έχετε πρόσβαση στη βραβευμένη μηχανή κράτησης της Rovia, όπου εκεί θα έχετε την εγγυημένη χαμηλότερη τιμή για πτήσεις και για ξενοδοχεία. Αν βρείτε την ίδια κράτηση με λιγότερα χρήματα κάπου αλλού την ίδια ημέρα, το Rovia Price Pledge θα σας δώσει το 150% της διαφοράς της τιμής που καταβάλλετε πίσω σε εσάς με τη μορφή των Rovia Bucks. Ταξιδιωτικά δολάρια που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να κάνετε περισσότερα ταξίδια. Επιπλέον, η Rovia διαθέτει την πρωτοποριακή τεχνολογία Rate Stringer. Μόλις μερικά δευτερόλεπτα μετά την αγορά σας, η Rate Stringer σαρώνει το ίντερνετ για να ανακαλύψει εάν οι τιμές για το δρομολόγιό σας έχουν πέσει και παρακολουθεί στενά αυτές τις τιμές μέχρι και την ημέρα του ταξιδιού σας. Αν βρεθεί μια χαμηλότερη τιμή, μπορείτε να κάνετε εκ νέου κράτηση για το χαμηλότερο ποσό, πράγμα το οποίο εξοικονομεί χρήματα στις τσέπες σας. Αλλά πέρα από τη Rate Stringer, μπορείτε να κερδίσετε ένα μέρος από την κράτηση που έγινε για οποιοδήποτε αεροπορικό εισιτήριο, ξενοδοχείο, ενοικίαση αυτοκινήτου ή κρουαζιέρα στην προσωπική σας σελίδα Dream Trips Live, για να σας βοηθήσει φυσικά να χρηματοδοτήσετε το επόμενο Dream Trip σας. Το προϊόν Dream Trips Live δεν συγκρίνεται με κανένα άλλο στην αγορά. Εκεί έξω υπάρχουν ταξιδιωτικά clubs στα οποία η συνδρομή κοστίζει από $8.000 έως $80.000 και δεν μπορούν καν να συγκριθούν με τη World Ventures. Αλλά η World Ventures έχει σπάσει το καλούπι και κυριολεκτικά έχει ανακαλύψει και εφεύρει από την αρχή τη βιομηχανία του ταξιδιωτικού κλαμπ, κάνοντας το πρόγραμμά μας προσιτό. Το πρόγραμμά μας δεν κοστίζει $10.000, ούτε 5, ούτε καν $1.000. Για μια συνδρομή Dream Trips Live είναι ακριβώς $50 το μήνα, με μια εφάπαξ εγγραφή των 200. Φυσικά μπορείτε να ακυρώσετε ανα πάσα στιγμή, αλλά σαν τα περισσότερα μέλη μας που έχουν πάει σε ένα Dream Trip, θα θέλετε να την κρατήσετε για πάντα. Αν όλα αυτά δεν ήταν αρκετά, όταν εγγράψετε μόνο 4 μέλη, η World Ventures πρόκειται να διαγράψει τα μηνιαία πάγια τέλη σας. Το ονομάζουμε «Κάνε εγγραφή σε 4 και δεν πληρώνεις πια». Έχουμε ανθρώπους που απλά δείχνουν αυτό το βίντεο, είτε online ή σε DVD, και πήραν τους 4 τους μέσα στην πρώτη τους εβδομάδα. Είχαμε και ανθρώπους που πήραν τους 4 τους ακόμη και την ίδια ημέρα. Βλέπετε, σε αντίθεση με πολλές εταιρείες άμεσων πωλήσεων που ενδεχομένως έχετε ακούσει ή στις οποίες έχετε συμμετάσχει στο παρελθόν, δεν είναι ανάγκη να πείσετε τους ανθρώπους ότι χρειάζονται το προϊόν σας. Όλοι αγαπούν τις διακοπές. Και οι πιθανότητες είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι που γνωρίζετε θα παραδέχονταν ότι χρειάζονται διακοπές. Μέχρι τώρα είμαι βέβαιη ότι μπορείτε να δείτε γιατί αυτή η ιδέα εξαπλώνεται σαν φωτιά σε όλο τον κόσμο. Με μόλις πάνω από 7 χρόνια στις επιχειρήσεις, η World Ventures έχει γίνει ο μεγαλύτερος πολιτής συνδρομών σε ταξιδιωτικό κλαμπ στη βιομηχανία άμεσων πωλήσεων. Δεκάδες χιλιάδες πελάτες σε 23 χώρες σε όλο τον κόσμο έχουν αγοράσει τις συνδρομές μας και λόγω της τεράστιας επιτυχίας της εταιρείας μας έχουν προβληθεί σε πολλά περιοδικά, ενώ οι ιδρυτές μας αναφέρθηκαν ονομαστικά ακόμη και στους περιφερειακούς φιναλίστ του Ernst & Young για τα ετήσια βραβεία.
Τώρα, η War Ventures σας προσφέρει επίσης την ευκαιρία να κερδίσετε επιπλέον χρήματα για να πληρώσετε για περισσότερα Dream Trips ή απλά για να εξοφλήσετε κάποιους λογαριασμούς. Για να γίνετε ανεξάρτητος αντιπρόσωπος με τη War Ventures, δεν χρειάζεται να είστε ένας πιεστικός πολιτής. Απλά ακολουθήστε το δοκιμασμένο σύστημα που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή. Ο λόγος για αυτή την επιτυχία είναι απλός. Το προϊόν μας είναι εκείνο που σχεδόν ο καθένας στον κόσμο θέλει, οι διακοπές. Γίνετε λοιπόν ανεξάρτητος αντιπρόσωπος με τη War Ventures για μόλις $11 το μήνα, με ένα εφάπαξ τέλος εγγραφής των $99,95 και θα είστε σε θέση να κερδίζετε τις προμήθειες για όλα τα μέλη που εγγράφετε, για όλα τα μέλη που αυτοί εγγράφουν και ούτω καθεξής, ανεξάρτητα από το πόσο πολύ μεγαλώνει η βάση συνδρομών σας. Σε ένα μόλις λεπτό πρόκειται να σας παρουσιάσω πώς λειτουργεί το σύστημα ανάπτυξης της επιχείρησης. Για να σας δώσω μια ιδέα της δύναμης του προγράμματός μας, όταν εγγράψετε μόνο 6 άλλους πελάτες μέσα στις 4 πρώτες εβδομάδες σας, με όλα τα μπόνους συνδυασμένα, θα κερδίσετε στην πραγματικότητα $570 σε λιγότερο από 30 μέρες για το γεγονός ότι μοιραστήκατε απλά αυτό το βίντεο με άλλους. Τώρα, αυτό που μου αρέσει περισσότερο στο σύστημα ανάπτυξης της επιχείρησης είναι το πόσο απίστευτα απλό είναι όλο το πρόγραμμα. Το βήμα 1 είναι να πάρετε τα φτερά σας. Θα το επιτύχετε με το να εγγράψετε 4 άλλους που θα γίνουν μέλη Dream Trips Live. Όταν το κάνετε αυτό, τα μηνιαία τέλη σας διαγράφονται και τώρα έχετε τα προσόντα για να κερδίζετε τσεκς προμηθειών κάθε εβδομάδα. Το βήμα 2 είναι να πάρετε τους τροφούς σας. Τώρα εδώ είναι που γίνεται πραγματικά συναρπαστικό. Και αυτός είναι ο βασικός λόγος για τον οποίο πιστεύουμε ότι η War Ventures θα γίνει γρήγορα ένα γνωστό όνομα μέσα στα επόμενα 2 χρόνια. Το να πάρετε τους τροφούς σας σημαίνει ότι έχετε τα προσόντα για ένα μηνιαίο επίδομα των $600 που θα χρησιμοποιηθεί για την αγορά ή τη χρηματοδότηση μιας ασημένιας BMW. Και αν νομίζετε ότι το bonus αυτό θα μπορούσε να είναι μόνο για τους superstar πολιτές ή μόνο για λίγα επίλεκτα άτομα, αυτό απέχει πολύ από την αλήθεια. Κατά το πρώτο έτος που έτρεχε και εφαρμόστηκε αυτό το bonus, είχαμε πάνω από 1000 άτομα που πληρούσαν τις προϋποθέσεις. Στην πραγματικότητα, είχαμε ανθρώπους που διέθεταν τα προσόντα για τον bonus των τροχών τους μέσα στον πρώτο μήνα τους και μερικούς την πρώτη μόλις εβδομάδα τους, απλά με το να παρουσιάζουν αυτό το βίντεο σε άλλους. Να πώς λειτουργεί. Μπορείτε να πληρείτε τις προϋποθέσεις και να έχετε τα προσόντα για τη δική σας BMW με τόσο λίγα όπως με 20 νέα μέλη Dream Trips Live που θα συμμετέχουν στον οργανισμό σας τον πρώτο μήνα σας. Αυτό θα μπορούσε να συμβεί, για παράδειγμα, από εσάς αν εγγράφατε 4 μέλη και στη συνέχεια διδάσκατε σε αυτούς τους 4 πώς να εγγράψουν 4 μέλη. Φανταστείτε μέσα στις επόμενες 30 με 60 ημέρες να διαθέτετε τα προσόντα ώστε να οδηγείτε μια BMW πληρωμένη από τη War Ventures. Το να οδηγείτε το αυτοκίνητο των ονείρων σας είναι μόνο η αρχή. Έχετε τη δυνατότητα να κερδίσετε ένα απεριόριστο εισόδημα. Όλα στηριζόμενα και βασισμένα στο να βοηθάτε άλλους ανθρώπους να πάρουν τα φτερά και τους τροχούς τους. Αυτή είναι η πιο σημαντική μου συμβουλή που θα σας βοηθήσει στο ξεκίνημά σας. Σας παρακαλώ μην βγείτε έξω και γίνετε ένας πιεστικός πολιτής. Γνωρίζουμε όλοι καλά ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν συμπαθούν τους πιεστικούς πολιτές. Σωστά? Αν θέλετε να επιτύχετε με την επιχείρησή σας στη War Ventures, απλά προσκαλέστε ανθρώπους να δουν αυτό το βίντεο που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή και αφήστε εμένα να κάνω την πώληση για εσάς και για την ομάδα σας. Όπως μπορείτε να φανταστείτε, έχουμε ανθρώπους που έχουν ακολουθήσει αυτό το σύστημα και τώρα κερδίζουν από παντού λίγα επιπλέον δολάρια το μήνα με ένα part-time εισόδημα ή με πλήρες εισόδημα, δίνοντάς τους οικονομική ελευθερία. Αν αυτό σας ενθουσιάζει και σας συναρπάζει, είναι φανταστικό. Αφήστε με να σας κάνω 3 ερωτήσεις. Αν όλα αυτά γίνονταν για να σας προσφέρουν τη δυνατότητα να κάνετε διακοπές επιπλέον 1 ή 2 φορές το χρόνο, σας πρόσφεραν πολύτιμες αναμνήσεις που θα διαρκούσαν μια ζωή, δεν θα άξιζε τον κόπο? Αν όλα αυτά γίνονταν για να σας προσφέρουν την εμπειρία οδήγησης μιας πολυτελούς ολοκαίνουργιας ασημένιας BMW, πληρωμένης από ένα μπόνους αυτοκινήτου, δεν θα άξιζε τον κόπο? Και αν όλα αυτά γίνονταν για να σας δώσουν τη δυνατότητα να κερδίσετε ένα επιπλέον εισόδημα υψηλότερο από τους μηνιαίους λογαριασμούς σας, προσφέροντάς σας οικονομική ελευθερία, δεν θα άξιζε τον κόπο? Δεν υπάρχουν σίγουρες και βέβαιες εγγυήσεις εισοδήματος εδώ. Αυτό που βγάζετε και κερδίζετε από αυτό είναι αυτό που εσείς βάζετε μέσα. Μπορείτε να μην βγάλετε καθόλου χρήματα και απλά να απολαμβάνετε την τεράστια αξία του προϊόντος μας Dream Trip. Ή θα μπορούσατε να καταλήξετε όπως πολλοί από τους αντιπροσώπους μας, οι οποίοι έχουν αλλάξει ολοκληρωτικά τη ζωή τους. Κάνουν διακοπές πολλές φορές το χρόνο. Είναι σε θέση να πωλήσουν το αφεντικό τους. Δεν είναι αναγκασμένοι να αντιμετωπίσουν αυτή την αφόρητη κίνηση προς και από την εργασία τους κάθε μέρα.
κερδίζουν περισσότερα χρήματα από όσα είχαν φανταστεί ποτέ. Το θέμα είναι ότι δεν θα ξέρατε ποτέ εκτός αν ξεκινήσετε. Αν έχετε πάρει σοβαρά να εξαντλήσετε όλες τις πλευρές της ζωής σας, αν έχετε πάρει σοβαρά να δοκιμάσετε περισσότερη διασκέδαση, να βγάλετε περισσότερα χρήματα και φυσικά να ταξιδεύετε περισσότερο, τότε μην περιμένετε. Είναι ώρα να αρχίσετε να ακολουθείτε το απλό σύστημα επιτυχίας μας. Οπότε, πρώτον πηγαίνετε στο άτομο που σας έδειξε αυτό το βίντεο και πείτε «Ναι, είμαι έτοιμος, έτοιμη να ξεκινήσω». Δεύτερον, ξεκινήστε μοιραζόμενοι αυτή την ιδέα με άλλους χρησιμοποιώντας ένα από τα πολλά εργαλεία παρουσίασης, όπως αυτό το βίντεο. Θα δώσει όλες τις διευκρινήσεις για εσάς. Και τρίτον, συνδεθείτε με τη συνεχή εκπαίδευση και τα συστήματα υποστήριξής μας για να αναπτύξετε μια παγκόσμια επιχείρηση. Θα έχετε τη δική σας επιχείρηση, αλλά σίγουρα δεν θα είστε μόνοι σας. Η World Ventures σας προσφέρει ένα απίστευτο δίκτυο υποστήριξης και συνεχή εκπαίδευση για να σας βοηθήσει στην ανάπτυξη μιας επιτυχημένης επιχείρησης πάντα. Ευχαριστούμε που αφιερώσατε το χρόνο σας για να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο και πληροφορηθήκατε για το πώς μπορείτε να αποκτήσετε περισσότερες εμπειρίες σε αυτό που έχει να σας προσφέρει η ζωή μαζί με τη World Ventures και τα Dream Trips. Ανυπομονώ να σας συναντήσω προσωπικά σε ένα από τα προσεχή Dream Trips μας. Ελάτε παρέα μαζί μας στις παραλίες του κόσμου.